Αγαπητοί συμπολίτες, Ζακυνθινοί και Ζακυνθινές, ονομάζομαι Χαράλαμπος Λιβέρης, είμαι 40 ετών και πατέρας 3 παιδιών. Δραστηριοποιούμε επαγγελματικά στον τομέα του τουρισμού και της εστίασης. Ζούμε σε ένα νησί μοναδικής φυσικής ομορφιάς, πλούσιο σε δυνατότητες, αλλά φτωχό σε οργάνωση και υποδομές που οδηγείται καθημερινά σε μεγαλύτερη υποβάθμιση. Ο τόπος μας είναι τελείως ανοργάνωτος και η ποιότητα ζωής μας, αντί να βελτιώνεται, υποβαθμίζεται. Όλοι μας έχουμε αγανακτήσει με την κατάσταση που επικρατεί γύρω μας. Καταλαβαίνω όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε όλοι μας καθημερινά. Ανύπαρκτη ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, απορρίμματα στους δρόμους, υποβαθμισμένα σχολεία, επικίνδυνους αθλητικούς χώρους, εγκατάλειψη τουριστικών περιοχών και γενικότερα μια ποιότητα ζωής που δεν ανταποκρίνεται στις μέρες μας. Είναι ανήκουστο για το νησί του Διονύσου Σολομού και του Αντρέα Κάλβου να μην προάγει πλέον τον πολιτισμό και την τέχνη παρά μόνο την υποβάθμιση, την απαξίωση και την πολιτιστική παρακμή. Αυτά πρέπει να τα αλλάξουμε. Πρέπει να εκφράσουμε μια νέα γενιά που ζει και δημιουργεί στο τώρα. Μια νέα γενιά ανθρώπων που καταλαβαίνουν, έχουν όραμα και θέλουν μια Ζάκυνθο καλύτερη, ποιοτική που να ακμάζει. Και αυτό θα επιτευχθεί μονάχα αν συσπηρωθούμε γύρω από το νέο. Γύρω από το καινούριο που γεννήθηκε μέσα από την ανάγκη για αλλαγή στον τρόπο που σκεφτόμαστε, στον τρόπο που πράττουμε ως δημότες. Είναι ξεκάθαρο ότι μας δίνεται μια ευκαιρία να επανακινήσουμε τον εαυτό μας και μαζί ολόκληρο το Δήμο μας. Πολλοί συμπολίτες μας ανταποκρίθηκαν και όλοι μαζί δημιουργήσαμε την επανεκκίνηση τώρα. Πρόκειται για μια οργανωμένη κίνηση πολιτών, χωρίς δεσμεύσεις, χωρίς εξαρτήσεις, αλλά με ένα και μοναδικό σκοπό: την αλλαγή και τη συμμετοχή. Είμαστε εδώ για να πούμε ένα μεγάλο όχι στο χθες και να κλείσουμε βροντερά την πόρτα σε ό,τι μας έφερε ως εδώ. Είμαστε εδώ να πούμε ένα μεγάλο ναι σε όσα χρειάζονται να γίνουν τώρα στο νησί μας. Η επανεκκίνηση τώρα σχεδιάζει και οραματίζεται μια Ζάκυνθο καλύτερη. Μια Ζάκυνθο σύγχρονη και αποτελεσματική. Ελάτε να δυναμώσουμε τη φλόγα αυτή για το εμείς μαζί και σας εγγυούμε ότι θα επλαγείτε με τα πόσα πράγματα μπορούμε να πετύχουμε ενωμένοι. Τώρα είναι ευκαιρία να σώσουμε το νησί μας. Μπορεί να πέσαμε τα τελευταία χρόνια, αλλά επιβάλλεται να σηκωθούμε για εμάς και τα παιδιά μας. Το 2019 πρέπει να είναι σταθμός δημιουργίας και αλλαγής. Σας ευχαριστώ πολύ.